Μίτσο, δεν έχουμε Pacific Rim. Το έκαναν ο Μάικιους και ο Βαγγέλης τον Μπρόσκαρ. Εμείς έχουμε σήμερα Frankenstein. It's alive, it's alive. Α, ναι, σωστά. Σωστά. Άλλη ταινία του Del Toro σήμερα, αδερφέ μου Σαμ. Και κοίτα να Επιτέλους δεις. κιόλας πιάνουμε Del Toro να τον εκθιάσουμε τον άνθρωπο επειδή είναι από τους θεούς του σινεμά. Και produced, φίλε, από το στούντιο που αγαπάς να μισείς, I guess. Τουντουνγκ. Netflix. Παιδιά, εντάξει, εγώ θα είμαι δίκαιος. Το Netflix έχει κάνει πολλές βλακίες, αλλά έχει κάνει και πολλά καλά πράγματα. Και θα πω, Μίτσο, ότι έχει κάνει Yes. πάρα πολλές καλές δουλειές σε animation τώρα τελευταία. Και Το επίσης, ακούω, το οι δέχομαι. δύο τελευταίες συνεργασίες με τον Del Toro ήταν και οι δύο για μένα σχεδόν αψεγάδιαστες. Δηλαδή, εξαιρετικές Το δουλειές. Πινόκιο λες πριν από το τέτοιο. Ναι, φίλε, το Πινόκιο που ήταν Ναι, stop motion animation, τώρα το Frankenstein. Δεν είναι τόσο πολύ το Netflix που απλά χρηματοδοτεί τον Del Toro. Το Netflix επίσης χρηματοδοτεί και τον Zack Snyder και είδαμε πώς πήγε αυτό. Δεν είναι αυτό το ζήτημά μας. Το ζήτημά μας είναι ότι έχεις ένα σκηνοθέτη απέναντί σου ο οποίος ξέρει την τέχνη του, τη λατρεύει και είναι σκλάβος της. Και γι' αυτό τον αγαπάμε τόσο πολύ. Οπότε, παιδιά μου, σήμερα Frankenstein του 2025, ένα μοντέρνο take στο πολύ πολύ original και πάρα πολύ έτσι, ας το πούμε, καμένο σενάριο, γιατί ρε φίλε το έχουν κάνει άπειρες φορές εκεί έξω, άπειρες φορές, όταν άπειρα ένα βιβλίο iterations, είναι άπειρες 100 εμφανίσεις. πλάς χρονών, Μίτσο. Ναι, εντάξει, προφανώς είναι να έχει λογικό ξαναγίνει να πάρα το- πολλές φορές. Ακριβώς. Ναι, Και ναι, εντάξει, να σου πω την αλήθεια, δεν έχω δει πάρα πολλά versions. Το πιο χαρακτηριστικό που θυμάμαι είναι το Frankenstein Junior, που είναι κομμωδία. Ή αλλιώς Α, ναι, κάπως μαλάκα. Young Frankenstein, νομίζω είναι εναλλακτικός Εγώ τίτλος. θυμάμαι τις δύο original, παιδί μου, ξέρεις, το Frankenstein το τον original Boris η ταινία και Karloff. το Frankenstein το δεύτερο με την γκόμενα του Frankenstein, ας πούμε. Η γκόμενα. Bride of Frankenstein. Η γκόμενα του Yikes, Frankenstein. ντροπή. Ιου, Μίτσο. Anyhow, ναι, κατάλαβες. Για να πιάσω και λίγο το theme της ταινίας, ο Companion, εντάξει, Ναι, ο του Companion, Frankenstein. μπράβο. Εν τω μεταξύ, να πω κάτι, να το βγάλω out of the way. Παιδιά, πώς εκεί κάτω στα σχόλια, γράφτε μου τώρα αυτή τη στιγμή όπως είστε, λέγατε το creature του Frankenstein και όχι τον actual άνθρωπο, τον Victor Frankenstein, έτσι. Νομίζω όλοι. Δεν έχω ακούσει. Πάντα το λένε λάθος. Όλος ο κόσμος. Ξέρεις τι, πάντα είναι Frankenstein's monster. Πάντα. Η φάση στα αγγλικά. Αλλά όλοι όσοι ξέρω, πάντα Frankenstein εννοούσαν το τέρας και όχι Ναι, τον μωρέ. επιστήμονα. Συνήθως έτσι γίνεται. Fine. Είναι κλασικό, ρε παιδί μου, ξέρεις, Χάτζαπλας και είναι η μάρκα και όχι το τσιρότο, ξέρεις, τέτοια φάση. Ισχύει. Φίλε, ο Del Toro έχει έρθει ορεξάτος μέχρι αηδίας. Ο τύπος, είχα δει πρόσφατα, λίγο πριν δω τη ταινία, ένα post στο Instagram που έλεγε Fuck AI με τεράστια γράμματα και από κάτω τη φάτσα του Del Toro. Και λέω, αγόρι Ευχαριστούμε, μου, Del Toro. αγόρι Ευχαριστούμε μου, πάρα πολύ. πάμε. Αλήθεια. Μ' αρέσει το attitude σου. Ευχαριστούμε. Ειδικά, μαλάκα, όσον αφορά το σινεμά, fuck AI από 15 πλευρές. Αλήθεια. Δεν Γενικά θέλω την να τέχνη, πω ρε φίλε. κουβέντα. Το AI με την Ναι, τέχνη ναι, δεν ναι, έχει ναι. καμία δουλειά. Τέλος πάντων, δεν θα το αναλύσουμε. Επίσης, πέρα από αυτό το post, sorry, αλλά πρέπει να το πω αυτό, είχε πει κάτι. Τώρα δεν ξέρω αν είναι φήμη ή επίσημο, αλλά κάτι είχα ακούσει ότι ο Del Toro θέλει να ανοίξει ένα δικό του στούντιο ή θα ανοίξει ένα δικό του στούντιο που θα είναι. Να τα full, ανοίξεις, ξέρεις, πασάκα μου. Θα ανοίξει, το ξέρεις κι εσύ. Να τα ανοίξεις, πασάκα μου. Και οκ, εγώ αυτό οκ. λέω. Θέλω να τα ανοίξει. Τώρα Δεν κατάλαβα. λέω το Δεν σ' άκουσα καλά. Φίλε, που Οκ. λέει ότι θα χρησιμοποιούνται, ξέρεις, καθόλου AI, τίποτα, θα είναι full, pure, ανθρώπινο creativity με stop motion, μαριονέτες, practical effect, της πουτάνας. Γιατί δεν αγοράζει τους Warner Bros. Να τελειώνουμε, αφού έτσι κι αλλιώς είναι προσπόληση το στούντιο, έτσι κι αλλιώς. Έχει ναι, γίνει άλλο beat καινούριο από από την εδώ. Netflix, από την Paramount. Αυτό είναι ένα βίντεο ξεχωριστό από μόνο του, Ναι, παιδιά, και εγώ παιδιά, θέλω έτσι να να δω το τι θα γίνει ξέρετε. με αυτό. Αλλά αν ήταν κάποιος να το αγοράσει, Del Toro, αγόρασε το, αγόρι μου, πάρε όλο τον εξοπλισμό, πάρε τα πάντα, πάρε τα rights για τα Looney Tunes και κάνε μου, φίλε, μια ταινιάρα animated για τα Looney Tunes που έχω να δω χρόνια. Please! Λοιπόν, από όσο καταλάβετε, παιδιά, μας άρεσε η ταινία. Θα το αναλύσουμε και παρακάτω ναι. και θα πούμε πολλά behind the scenes επειδή γίνεται χαμός στα behind the scenes. Γενικά νομίζω περάσαμε και οι δύο πάρα πολύ ωραία. Ή δεν ξέρω, ο Del Toro έχει έναν τρόπο να με μαγνητίζει στον τρόπο που λέει ιστορίες και στον τρόπο που φαίνονται οι ιστορίες στην οθόνη. Οι ταινίες του είναι μαγικές απλώς. Τέλος. Ναι, προφανώς. Εννοείται από το Hellboy και μετά, ρε παιδί μου, ξέρεις που πρώτα βλέπεις το Hellboy και είσαι σε φάση ενδιαφέρον αυτός ο τύπος ο μουσάτος που μοιάζει με τον George Martin, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Ο χαμένος αδερφός. Κανένας δεν έχει κάνει αυτή τη ταύτιση, αλλά anyway. Οκ. Απλά ήθελες Λοιπόν, να ο νότος πιάσεις αδερφός, ο κάτι Game of George Thrones. Martin, κάνει πολύ καλές ταινίες. Θέλω να δω και τι άλλο έχει. Οπότε μετά οκ. αναπόφευκτα πας Pacific Rim και εν τέλει φτάνει σε Shape of Water και σε φάση ρε φίλε, τι γίνεται αυτός ο τύπος, γιατί έχει τέτοιο range, τι στο διάλογο πάει λάθος. Εγώ θέλω να κάνουμε πολλές ταινίες του Del Toro επειδή είναι πολύ Ισχύει. αγαπημένος σκηνοθέτης και έχω δει, νομίζω πέρα από τις δύο πρώτες που αυτή τη στιγμή δεν τις έχω δει τις δύο πρώτες του ταινίες, αλλά έχω δει ακόμα και κάτι σορτάκια που είχε κάνει, ξέρω εγώ, φάση 1987, κάτι τέτοιο. Άμα να σημειώσουμε ότι ο Μαν είναι στο Hollywood από
τα γενοφάσια μας και πιο πίσω, έτσι. Ναι, Είναι ναι. εκπληκτικό longevity στο Hollywood τον Del Toro, Ναι, πραγματικά. και έχει εξαιρετικότατο selection από ταινίες. Νομίζω θα Θα τον βάλω εδώ ένα εκθιάσουμε τον Del φρένο, Toro Μίτσο. παρακάτω. Αυτό. Ναι, βάζουμε ένα φρένο τώρα. Επειδή αυτό. μπορούμε να τον εκθιάσουμε για ώρες. Όλο το εγώ επεισόδιο θέλω- βασικά τώρα που το σκέφτομαι. Αυτό θα είναι και είναι αναπόφευκτο εντάξει. να κάνουμε κι άλλο επεισόδιο με ταινία Del Toro, οπότε Προφανώς. θα έχουμε κι άλλα να πούμε. Πριν πάμε στο cast, να πούμε ένα σύντομο. Αυτή η ταινία στην Ελλάδα κυκλοφορεί μόνο στο Netflix προφανώς. Στην Αμερική έχει κυκλοφορήσει σε σινεμά, ρε φίλε, για limited Εντάξει, release. είναι πολύ περιορισμένο release για μία εβδομάδα, ξέρω εγώ, και αν και όχι σε όλα τα σινεμά. Οπότε δεν Ειλικρινής είναι. ερώτηση, Μίτσο. Εσύ θα πήγαινες να το δεις στο σινεμά? Χθες. Κι εγώ. Είναι Del Toro ταινία, ρε μαλάκα. Αυτό. Όταν είναι Del Toro ταινία, πας σινεμά. Είναι απλά τα πράγματα. Αυτό είναι το μόνο αρνητικό με τις δύο τελευταίες ταινίες του Εντάξει, που ήταν ναι. συνεργασίες με το Netflix. Ότι δεν βγήκανε σινεμά. Που εγώ θα πήγαινα και στις Ναι, δύο αλλά για ο Del πλάκα. Toro είναι από τους παρεξηγημένους δυστυχώς του Hollywood, οπότε βρίσκει Μα δεν θα budget το μόνο έλεγα. από Netflix και τέτοια φάση. Όχι 100% μέχρι ένα Από το σημείο. Shape of μέχρι ένα Water και σημείο. μετά είναι λίγο πιο παρεξηγημένος, τον έχουν λίγο στην αφάνεια. Βασικά ξέρεις τι, το παίρνω πίσω, μαλάκα. Τώρα που σκέφτομαι, δηλαδή. Είναι σκέψου το λιγάκι αυτό. Παιδιά, θυμάστε και από το προηγούμενο επεισόδιο που έχουμε κάνει με τις ταινίες που δεν φτιάχτηκαν ποτέ, με το Star Wars, νομίζω. Στο πρώτο Star Wars είχα αναφέρει για την unmade ταινία Jabba the Hutt του μπράβο. Del Toro, At the Mountains of Madness, που αυτό περιμένω πώς και πώς να το κάνει ο άνθρωπος. Anyway, πάμε cast, Μίτσο, επειδή μπορούμε να τον εκθιάζουμε και αυτό. Stacked as fuck. Μαλάκα. σίγουρα. Ο Χριστός και η Παναγία. Καλά, stacked as fuck. Έχω δει και πιο stacked, αλλά Είναι. γενικά πολύ καλό cast. Να ξεκινήσουμε από τον Jacob Elordi ως Creature of Frankenstein ή αλλιώς το Εγώ θα πλάσμα. ξεκινούσα με Oscar Isaac σαν Victor Frankenstein, αλλά οκ, μπορείς να πάρεις όποιον θες πρώτον. Ναι, το ίδιο όποιον και να πράγμα πάρουμε είναι. από τους δύο, επειδή αυτοί Ναι, οι ναι. δύο basically είναι οι πρωταγωνιστές Γαμώ μας. το κέρατό μου, φίλε. Γενικά έχω πάρα πολύ καιρό να δω up and coming ηθοποιό, ξέρεις, λίγο πιο νέο ρε παιδί μου στη τέτοια. Ο Elordi, ας πούμε, στη συγκεκριμένη περίπτωση, είναι 28 χρονών, έτσι. Είναι παιδαρέλη για το Hollywood. Εκπληκτικός σαν το Creature, πραγματικά. Ναι, εγώ φίλε δεν τον έχω ξαναδεί πουθενά άλλου. Ξέρω ότι έχει κάνει καριέρα και σε άλλες ταινίες, αλλά είναι ο πρώτος ρόλος που τον βλέπω και μου άρεσε πάρα πολύ. Ο Del Toro συγκεκριμένα είχε πει ότι τον έκανε cast για τα μάτια, επειδή έχουν μέσα μια. Ναι, ξέρεις, εκφραστικά μάτια, ας πούμε. Ναι. Πολύ έχουν πάγια ένα συνδυασμό διαδικασία. αθωότητας, ρε παιδί μου, αλλά με ένα rage, με μια οργή μέσα, που το έκανε capture πολύ καλά ο Elordi αυτό. Δίνω fun fact για τον Elordi απευθείας, μαλάκα, ότι πας ο καημένος. Γιατί προφανώς ο Για Del το Toro, make-up θα εφόσον πεις, δεν είναι. 10 ώρες Ναι, τη ναι, ναι. φορά. Παιδιά, Έχει αξίζει dedication, πολύ, αλήθεια. αξίζει πολύ να δείτε. Μαζί με τη ταινία στο Netflix κυκλοφόρησε και ένα 45 λεπτό documentary που δείχνει τα Τα behind the περίφημα scenes. featurettes. Είναι Μπράβο. και κορυφή. Μπράβο, Ναι. που δείχνει εκεί τα πάντα από make-up, prosthetics, practical effects κλπ. Αξίζει πολύ να το Δείτε δείτε. το βράδυ την ταινία και την επόμενη μέρα το πρωί δείτε το featurette. Αξίζει full. Να το πω εδώ αυτό. Εγώ, φίλε, είδα την ταινία release date, καπάκι είδα το featurette, το 45 λεπτό, και Ωραία. το βράδυ, το ίδιο βράδυ, ξανά είδα την Ξανά ταινία. είδα την ταινία. Ναι, μαλάκα. αλλήμον. Τώρα που βρίζουμε, παιδιά, είμαστε πολύ excited σήμερα. Θα τη δω πολύ σύντομα ξανά και θα την προτείνω και σε φίλους και γνωστούς, πράγμα το οποίο κάνω πολύ πολύ πιο σπάνιο πλέον, αλήθεια. Ήταν Είναι ευκαιρία. από όσο έχετε καταλάβει, ναι. παιδιά. Ένα τελευταίο πράγμα θέλω να πω για τον Jacob Elordi είναι ότι ξέρεις, Μίτσο, ποιος ήταν αρχικά να παίξει το Creature. Μου διαφέρει, περίμενα, θα σου πω, το έχω σημειώσεις. Περίμενα, μην κουνηθείς. Ο Άντρου Γκάρφιλντ. Μπράβο, Andrew Garfield, Μίτσο. Ναι, Ο οποίος, εντάξει, λόγω προγράμματος δεν κατάφερε να το παίξει, οπότε τυχαία ήρθε ο προφανώς. Elordi και νομίζω ο ίδιος κιόλας το πρότεινε και ο Del Toro, επειδή περίμενε ένα θαύμα στην ουσία, το δέχτηκε και του άρεσε κιόλας. Δηλαδή, δεν το μετάνιωσε καθόλου. Και του άρεσε κιόλας. Ακριβώς. Θα τις φας και θα σ' αρέσουν. Και τώρα δεν ξέρω αν θες να πούμε τώρα λίγο για το. Δεν ξέρω αν θες τώρα να πούμε για το design του Creature. Όχι, θα αναφερθούμε παρακάτω στα behind the scenes που θα έχει full range. Απλά είπα το fun fact από τώρα. Πάμε λίγο στον Oscar Isaac σαν Baron Victor Frankenstein, όπου κατά τη γνώμη μου, φίλε, κουβαλάει την ταινία ότι πας στην πλάτη Για μένα του. και οι δύο κουβαλάνε την ταινία. Και ο Oscar Isaac είναι από αυτούς τους ηθοποιούς που είναι, καταρχάς, επειδή είναι και, φαίνεται και κοντούλης μπροστά στον Elordi, επειδή είναι ο τύπος πανύψηφος. Ο Oscar Isaac είναι τόσο άντρακλας, ρε φίλε. Έχει μια αρενοπότητα, τόσο καβλιάρης. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Δεν είμαι γκέι προφανώς. Το πιο καυκωτικό που έχω δει ο Oscar Isaac είναι στο Dune, φίλε. Όπως παίζει τον τέτοιον. Έλα, κόλλησα τον Λόρδο εκεί πέρα στο Dune. Το Λίτο, τον Τζαρντ Λίτο. Ο Τζαρντ Λίτο. Duke Λίτο. Ο Τζαρντ Λίτο Ατρίδης. Παρεξηγημένο τρονάρης. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Τον είπα Τζαρντ Λίτο εντωμεταξύ επίτηδες για να κάνω reference. Ναι, παιδιά, όπου θα χώνουμε reference στο τρόν. Ελληνός το λιγότερο. Πάτε δείτε το τρόν. Παρεξηγημένο επεισόδιο επίσης. Άντε, ζωντόβολα. Φίλε, εντάξει, Oscar Isaac, από τότε που τον είδα πρώτη φορά στα sequel του Star Wars μέχρι και το Dune, το Ex Machina επίσης,
στο Annihilation. Γενικά πάρα πολύ ωραίος ηθοποιός. Ξεχωρίζει ο τυπάς, ξεχώριζε από τα Star Wars. Okay, και συνεχίζει να ξεχωρίζει μέχρι και σήμερα. Γι' αυτό είναι και ο μόνος από εκεί μέσα από το cast, με εξαίρεση ίσως τον Kylo Ren, δηλαδή τον Adam Driver, ο οποίος έκανε και καριέρα εκτός του Star Wars, έτσι. Ναι, ισχύει. Δεν θυμάμαι κάποιον άλλον. Ενώ που δεν είναι established ηθοποιός, έτσι, όπως ήταν ας πούμε, ο Harrison Ford ή ο Mark Hamill κλπ. Ναι, μωρέ, είναι οκ, δεν σε παρεξηγούν τα παιδιά. Πάμε μετά, Christoph Waltz, ο αγαπημένος μας Ναζί ο αγαπημένος μας racist και anti-racist. Ο Christoph Waltz, σε όποια ταινία και να παίζει, όσο μικρό ή μεγάλο ρόλο και να έχει, την κάνει πάντα καλύτερη. Τον λατρεύω. I fucking love that actor. Ισχύει. Inglourious Basterds, Django. Δεν έχω ξαναδεί καλύτερο κακό στη ζωή μου από το Hans Landa στο Inglourious Basterds. Είναι σίγουρα από τους καλύτερους κακούς. Και ταυτόχρονα και από τους καλύτερους καλούς που παίζει τον Doctor στο Django. Εξαιρετικό στο ρόλο. Δεν έχει τεράστιο ρόλο να πεις ότι oh my god, κλέβει την παράσταση ή κάτι τέτοιο. Είναι ένα τέταρτο με ένα 20 λεπτό στην οθόνη, τόσο όσο. Exactly, αλλά είναι. Πήρε ένα χοντρό paycheck και έφυγε και έπαιξε και καλά κιόλας και το γουστάραμε. Ακριβώς. Μία goth μετά ως Elizabeth Harlander, η οποία, Μίτσο, εγώ την έχω δει στο Pearl, το X, ξέρεις αυτό τη τριλογία που δεν έχω δει ακόμα τη τρίτη ταινία, που είναι πολύ καλή. Την αμαρτία μου δεν την έχω δει πουθενά. Έλα ρε, όντως. Εγώ προσωπικά, έτσι, σαν συλλογή ταινιών. Ενώ μου είναι πολύ αναγνωρίσιμη φάτσα, δεν μπορώ να θυμηθώ που την έχω δει, αν την έχω Τέλος δει. πάντων, όπως και να έχει θα την δει στην Οδύσσια. Σίγουρα επειδή θα παίζει στην Οδύσσια. Αυτό, εκεί θα έλεγα. Εκεί ήθελα να καταλήξω ότι θα την ξαναδώ στην Οδύσσια αργότερα και θα μου ξανασυστηθεί με κάποιον άλλο ρόλο. Αυτό. Μετά, Felix Kammerer ως William Frankenstein που παίζει τον αδερφό του Victor. Ο Ανθούλης Frankenstein. Ο οποίος τον έχουμε δει, φίλε, σε μια ταινιάρα επίσης του Netflix, το All Quiet on the Western Front, που είναι remake νομίζω κιόλας. Πολεμική ταινία, έπαιζε τον πρωταγωνιστή πάρα πολύ καλή. Πάρε τον επόμενο, Μίτσο, επειδή εσύ που πιάνεις τα Game of Thrones είσαι πολύ ωρεξάτος. Ναι, ήξερες ότι θα πάω Charles Dance σαν Baron Leopold Frankenstein. Έπρεπε να κάνω και το reference στα Looney Tunes. Leopold. Α, ναι, πω. Είδες, σήμερα τα Looney Tunes έχουν την τιμητική τους μαλάκα στο επεισόδιο και γαμάει. Καταρχάς επεισοδιάρα Looney Tunes που με την όπερα, ακραίο. Και νομίζω οι δύο τελευταίοι που θα πιάσουμε από το cast είναι ο David Bradley που έπαιζε τον Τυφλό, τον οποίο είναι ο αθάνατος Mr. Fields από το Harry Potter. Ο Mr. Fields από το Harry Potter και ο τέτοιος. Και ο Walter Frey από το Game of Thrones. Έτσι, να κάνουμε κανένα Red Wedding και να πούμε τι ωραία που ήταν το Creature να το ψήσουμε στα κάρβουνα. Καλά, μην τον παρεξηγούμε. Ο τύπος παίζει πολύ καλά και τον κακό και τον καλό. Επειδή, ας πούμε, στο Harry Potter παίζει το αρχίδι που είναι ο Fields, ας πούμε, στο Hot Fuzz του Edgar Wright παίζει έναν Άγγλο εκεί πέρα που δεν καταλαβαίνει τι λέει. Και φίλε, στο Πινόκιο ξέρεις ότι έκανε τη φωνή του Τζεπέτο. Όχι, ρε, αλήθεια τώρα. Ναι, αυτός ήταν. Γι' αυτό λέω ότι έχει range ο τύπος. Δηλαδή μπορεί να παίξει τον στοργικό πατέρα, όπως παίζει στο Frankenstein και στο. Δεν παίζει όντως τον πατέρα, αλλά καταλαβαίνετε πώς το εννοώ. Τον τυφλό τέλος. Πατρική φιγούρα εννοώ. Μπράβο, exactly. Είναι με διαφορά από τους πιο αναγνωρίσιμους side characters όλων των εποχών. Δεν έχει παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο όπως έχω δει σε ταινίες ποτέ. Αλλά ρε φίλε, είναι τόσο αναγνωρίσιμη μούρη σε όλα τα λεφτά, πραγματικά. Εννοείται. Και τελευταίος που θέλω να πάρουμε είναι ο Lars Mikkelsen, που είναι ο αδερφός του γνωστού μας, του Mads Mikkelsen, ο οποίος πολύ ωραία φάτσα. Εγώ τον είχα δει στο Sherlock και ως Thrawn στο live action του Star Wars. Μπράβο, αυτό και τη φωνή του Thrawn κιόλας στα animated. Πολύ ωραίος. Ναι. Και αυτά. Νομίζω δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε για cast. Yes. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ γεμάτο. Μεστό cast, τόσο όσο, με γνωστούς ηθοποιούς και up and coming ηθοποιούς. Τέλειο. Αυτό. Πάμε behind the scenes. Να βγάλουμε από τη μέση τώρα. Θα το βγάλω από τη μέση τώρα. Okay. Ο ελέφαντας στο μάτι. Τα πράγματα είναι απλά. Ο Guillermo del Toro είναι μαλωμένος με το κακό CGI. Ισχύει. Είναι μαλωμένος με το κακό CGI, ρε φίλε. Αρνείται να βάλει στην ταινία τη δικιά του κάτι το οποίο δεν θα δείχνει. Τέλειο. Καταρχάς, άμα δείτε, όπως σας είπαμε και το documentary, έχει και CGI η ταινία, εννοείται αυτό, όπως είπε και ο Μίτσος τώρα. Έχει real sets, έχει animatronics, έχει κούκλες, έχει CGI. Είναι σαν να βγαίνει σε εκείνη τη λαϊκή που ξέρεις είναι ο μεγάλος ο πάγκος που έχει τα πάντα πάνω. Είναι, φίλε, είναι το τέλειο πάντρεμα CGI και practical για μένα. Θα τα αναλύσουμε και ένα-ένα. Όπως π.χ. ήξερες ότι το πλοίο ήταν αληθινό, έτσι, στην αρχή. Ακριβώς. Ναι. Παιδιά έχουν φτιάξει όντως αληθινό πλοίο. Αληθινό set στον πάγο, αληθινό με gimbal. Για να γέρνει κιόλας, εκεί που το σπρώχνει το creature και γέρνει το πλοίο, όντως γίνεται αυτό. Και το φτιάξαν μέσα σε parking. Εκόλλησε ο Μίτσος με τον Βίκτορ. Το φτιάξαν μέσα σε parking lot το πλοίο αυτό. Και προφανώς έβαλαν τα CGI από γύρω για να φαίνεται ότι είναι στο Βόρειο Πόλο. Πώς αγαπάω αυτή την τέχνη, ρε φίλε. Παλιά μου τεχνικός είναι πραγματικά. Που νίκησαν ένα τεράστιο στούντιο, ένα τεράστιο χώρο. Κάτι τεράστιο, όπως πρέπει. Μια τεράστια αποθήκη και φτιάχνουν όλο το set εκεί. Όλο. Ναι. Παιδιά, γι' αυτό σας λέμε, σαπορτάρετε την ταινία. Έχει κάνει εξαιρετική δουλειά και επειδή είναι dying art, είναι
Είναι μια τέχνη που πεθαίνει αυτό. Πρέπει να την υποστηρίζουμε, άμα θέλουμε να βγαίνει ποιοτικό πράγμα. Οπότε και έτσι κι αλλιώς γαμάει και η ταινία. Οπότε μια Είναι χαρά. ξεκάθαρο. Πηγαίνετε άφοβα. Να πούμε για τα prosthetics, πόσα πτώματα ψεύτικα έχει αυτή η ταινία. Κυριολεκτικά, ρε φίλε, έχει μια σκηνάρα μέσα στην ταινία αργότερα που είναι ο Βίκτορ Φραγκενστάιν. Περπατάει ανάμεσα στα πτώματα και παίζει από πίσω κλασική μουσική. Και Κομμένα τι θα πόδια. ψωνίσω σήμερα, άραγε. Αλλά και μέσα στο εργαστήρι που, παιδιά, by the way, και το εργαστήρι είναι αληθινό σετ. Όλο αυτό το έφτιαξαν όντως. Έχει απλά κομμένα πόδια, χέρια, πτώματα γύρω από εδώ και από εκεί, με αίματα. Χαμός γενικά. Ο Ντελτόρο ήταν σε φάση φέρε κι άλλα, φέρτα όλα. Ναι. Everyone. Έγινε. Η φάση είναι, ρε φίλε, ότι ο artist που έκανε τα illustrations για το 1989 Frankenstein είναι προσωπικός φίλος του Guillermo del Toro, φίλε. Και ήταν προσκεκλημένος στο συγκεκριμένο, στο pre-production, εν πάση περιπτώσει, για να επιβλέπει, ξέρω εγώ, τις διαδικασίες και να δίνει το input του. Ρε φίλε, ο Del Toro για κάποιο λόγο είναι φίλος με πολύ κόσμο και δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση επειδή είναι ο πιο γλυκούλης, χοντρούλης ever. Δηλαδή, θες μαλάκα να πας και να του τσιμπήσεις τα μαγουλάκια και να τον κάνεις αγκαλιά. Δεν υπάρχει. Είναι να του χαϊδέψει την κυλίτσα, δεν ξέρω αν τα δύο. Ανάλογα τα χέρια. Αυτή. Jesus. Ισχύει. Και έχει και γαλανά ματάκια, oh my god. Ήθελε ο Frankenstein σε αυτό το version, εν πάση περιπτώσει, σε αυτή την έκδοση της ταινίας, τη δικιά του, να μοιάζει όντως πάντως με επιστήμονα. Να μην μοιάζει με έναν τρελό, ξέρω εγώ, έναν παλαβό, ο οποίος απλά θέλει να στιτσάρει πράγματα μαζί. Να το παίξει δηλαδή πως θα φαινόταν από την πιο επιστημονική πλευρά της εποχής να προσπαθήσει να το κάνεις. Αυτό είναι καλή γέφυρα που κάνεις για να πάρουμε λίγο τα κουστούμια και το design της ταινίας, επειδή προφανώς έχει μια ακρίβεια με το βιβλίο. Θα πούμε κιόλας συγκεκριμένα για το βιβλίο σε κάποια φάση. Αλλά έχει βάλει προφανώς και το δικό του touch ο Del Toro, δηλαδή τα έχει εξυγχρονίσει κάποια πράγματα, έχει κάνει κάποια πιο μοντέρνα design και με τα φορέματα και με το look του Frankenstein. Θέλω να σου πω κάτι, δεν καταλαβαίνεις κάθε φορά όταν βλέπεις μια ταινία Del Toro. Εγώ προσωπικά το καταλαβαίνω το πρώτο καρέ της ταινίας. Ότι είναι ταινία του. Ναι, ότι είναι ταινία Del Toro, Ναι, το καταλαβαίνω το πρώτο καρέ της ταινίας. Η φάση είναι, έχει αυτό το πιο έτσι μπλεδίστικο μπλε με χρυσό μαζί, δεν μπορώ να το περιγράψω ακριβώς. Έχει ένα συγκεκριμένο color pattern η ταινία. Ανοίγει πρώτο καρέ, ρε φίλε. Βλέπω τον καπετάνιο πάνω στο καρτάρτι και είμαι σε φάση καλησπέρα ταινία Del Toro με τη μία. Δηλαδή βλέπω ουρανό. Έχει συγκεκριμένα πράγματα στο color correction για την ακρίβεια, στις χρωματικές επιλογές που μου δίνει να καταλάβω με το που παίξει το πρώτο καρέ ότι βλέπω ταινία Del Toro, χωρίς πολλά. Αυτό που λες τώρα δεν είναι καθόλου τυχαίο, επειδή ο Del Toro έχει κάνει structure τη ταινία με τα color palettes, πώς το λένε, με τις χρωματικές αποχρώσεις αυτές. Χρωματικές παλέτες. Δηλαδή, το point of view από τους ναυτικούς στην αρχή είναι μπλε και χρυσό, κάπως έτσι όπως το είπες. Το παρελθόν του Frankenstein είναι κόκκινο με ένα άλλο χρώμα. Το creature είναι πρασινο-γκρι, είναι τέτοια κατάσταση. Ναι, μπράβο. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τις αναλογίες και όλα αυτά, αλλά κάπως έτσι το είχε στήσει ο Del Toro και το είχε πει. Το cinematography σε κάθε ταινία του Del Toro είναι άρτιο. Είναι λες και βλέπεις καμβά. Βάφει πάνω ο άνθρωπος, ρε παιδί μου, απλά κάνει paintings. Δεν φτιάχνει καρέ εκείνη τη στιγμή. Αυτό. Εντάξει, ό,τι και να πούμε για τα sets, prosthetics. Ναι, και ο πύργος, φίλε. Ο πύργος ξέρεις ότι ήταν μινιατούρα. Ο πύργος, μπράβο. Σωστό. Ήταν μινιατούρα. Το είδα στο feature κανονικά μέσα. Αυτό. Δηλαδή το έκαναν έτσι ώστε να ξέρεις, εκεί που κάνει εκρήξεις είναι αληθινές εκρήξεις στη μινιατούρα. Προφανώς έχει και το touch από CGI έτσι για να διορθώσουν κάποια πράγματα. Αλλά εντάξει, νομίζω ό,τι και να σχολιάσουμε είναι λίγο. Γενικά εξαιρετικό look η ταινία. Θέλω να σημειώσω πόσο ο Del Toro είχε συγκεκριμένα πράγματα στη λίστα του για το cast. Έτσι. Ήθελε μόνο τον Oscar Isaac για Victor Frankenstein. Ναι, τον έγραψε τον ρόλο με τον Oscar στο μυαλό του. Κομμένο και αναμένο πάνω στον Oscar Isaac. Χωρίς κανέναν άλλον στο τέτοιο, παιδιά. Αυτό είναι σεναριακά, αν το πιάσει στο συγκεκριμένο. Το να πει όχι ο Oscar Isaac για τον Α και τον Β λόγο, γιατί έχει πρόβλημα στο schedule, δεν μπορεί να προλάβει κάποια γυρίσματα κτλ. Σε πάει πίσω. Όχι μήνες, χρόνια. Φίλε, αυτό που λες τώρα δεν νομίζω να ισχύει πολύ για τον Del Toro συγκεκριμένα, επειδή αυτό που έγινε με τον Andrew Garfield τελευταία στιγμή έγινε. Οπότε ο Elordi έσκασε από το συγκεκριμένη περίπτωση. Απλά το creature, ρε φίλε, είναι λίγο διαφορετικό. Απλά θες να έχεις πιο πολύ εκφραστικά μάτια και εκφραστική προσωπικότητα και λιγότερο να κουβαλάς ταινία. Για μένα ο Oscar Isaac κουβαλάει ταινία. Οπότε σίγουρα. Είναι κομμένο και ραμμένο σε ένα κομμάτι, ρε παιδί μου. Δεν το λέω προς Θεού, δεν το λέω σαν κακό για τον Oscar Isaac. I fucking love that guy. Απλά ότι νομίζω έχουμε δει αρκετές φορές να γίνονται τελευταία στιγμής αλλαγές και να δουλεύει πολύ καλά. Οπότε
Νομίζω Απλά επειδή ότι έχουν και πολλές φορές, ρε παιδί μου, έχεις δει να ακυρώνονται ταινίες επειδή δεν παίρνουν τον πρωταγωνιστή που θέλουν, έτσι. Ο Ταραντίνο όταν γεννούσε το Inglourious Basterds ήταν σε φάση δεν θα τη γυρίσω την ταινία αν δεν βρω το Λάντα που θέλω. Είναι και αυτό μες στο μενού. καλά, εντάξει. Και, oh my god, και τι ρόλος ήταν αυτός. Και Οκ. τι Λάντα βρήκε έτσι. Οκ. Τέλος πάντων, εντάξει. Θέλω να πω κάποια πράγματα για τον Del Toro σε αυτή τη φάση. Μμμ. Νομίζω βασικά είναι γνωστό ότι ήθελε να την κάνει αυτή τη ταινία από μικρό παιδί. Έχει τεράστια ιστορία γενικά ο Del Toro με τον Frankenstein. Για τον Αλήθεια, δεν ίδιο το ξέρω δηλαδή. τον background. Για δώσ' μου. Έτσι από περιέργεια δηλαδή. Για τον ίδιο, τον Del Μμμ. Toro, η ιστορία του Frankenstein έχει σχεδόν θρησκευτική σημασία. Είχε δει την ταινία με τον Boris Karloff που έκανε τον παλιό Frankenstein. Μετά διάβασε το βιβλίο και με το που διάβασε το βιβλίο λέει «Α, αυτό δεν είχε καμία σχέση με την ταινία που είδα. Θέλω να το κάνω ταινία». Well, Και ήθελε να οκ, το γυρίσει λογικό. με την Super 8 κάμερα, ξέρω εγώ, που είχε τότε. Οπότε ήταν passion project για τον Del Toro από χρόνια τώρα. Και δώσε λίγο βάση, φίλε, ο παραλληλισμός που θα σου δώσω αυτή τη στιγμή τώρα, γιατί ο Del Toro πήγε από το Πινόκιο του 2022 Εκεί στο ήθελα να το πάω κι εγώ, Frankenstein του φίλε. 2025. Για πες. Έτσι. Και κατά κάποιο τρόπο, βλέποντάς το εσύ σαν τρίτος, ρε παιδί μου, μπορείς να δεις λίγο τη σύνδεση. Και για τον Del Toro συγκεκριμένα, οι δύο αυτές οι ταινίες είναι πρακτικά το ίδιο νόμισμα. Η άλλη όψη του νομίσματος, η μία από την Ακριβώς. άλλη. Είναι και τα δύο Συγκεκριμένη φάση. father-son movies. Ακριβώς. Απλά το ένα είναι πιο violent και πιο έτσι άναρχο και το άλλο, ρε φίλε, είναι πιο παραμυθένιο, πιο έτσι οικογενειακό, ας το πούμε κατά κάποιο τρόπο. Καλά, επειδή παίρνει και κάποια creative liberties ο Del Toro με το βιβλίο και αλλάζει κάποια πράγματα που για μένα θεμιτό είναι και μ' άρεσε κιόλας. Και by the way, Εντάξει, μείνετε πρέπει να δώσει και ένα συντονισμένοι. twist στην ταινία, έτσι. Δεν μπορεί να είναι η ίδια ταινία Αυτό. κάθε φορά. Θα δώσει το δικό του twist, είναι λογικό και μείνετε συντονισμένοι Ακριβώς. επειδή θα τα εξηγήσουμε παραπάνω στην πλοκή spoilers και είναι ειδικά το τέλος που έχει κάνει μια αλλαγή ο Del Toro είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον Del Toro Ισχύει. που έγινε έτσι, οπότε θα το αναλύσουμε περισσότερο εκεί. Η ταινία παρόλα αυτά είναι νομίζω η πιο book accurate ταινία του Frankenstein. Γενικά, εντάξει, δεν πολύ αλλάζουν τα πράγματα μέσω βιβλίου και ταινιών ανά τα διαστήματα. Είναι αρκετά κοπιά. Απλώς σου λέω, δίνει το δικό του twist στο τέλος. Εγώ εκεί το ξεχωρίζω κατά κύριο λόγο. Ενώ το Frankenstein που έχεις εσύ στο μυαλό σου και ο περισσότερος κόσμος που είναι ο Boris Karloff δεν έχει καμία σχέση. Είναι σε πιο σύγχρονη εποχή από το βιβλίο, δεν έχει καμία σχέση το. Και να μην έχουμε και ένα όμορφο creature Sam στα χρονικά του τέτοιου, του Frankenstein. Ναι, Κρίμα. εντάξει, νομίζω είναι το πιο όμορφο creature. Δεν είχαμε είναι πολύ... και στον Dracula, δεν ήταν όλοι άσχημοι. Μέχρι που ήρθε ο τέτοιος, ο Γκάρι Oldman. Εντάξει, καλά, εντάξει. Γκάρι Oldman, αγόρι μου. Ο καβλιάρης ο ίδιος, να πούμε. Exactly. Θες να πιάσουμε, Μίτσο, το design λίγο του τέρατος του Frankenstein? Σε γενικές γραμμές, ναι, μπορούμε να αρχίσουμε να λέμε σιγά σιγά για ποιο λόγο ο καημένος ο ηθοποιός, ο Elrond, καθόταν 10 ώρες την ημέρα για να τον βάφουνε. Έχει πλάκα επειδή το έχει αυτό το. Πώς λέγεται αυτό που είναι πολύ γρήγορο, time lapse, κάπως έτσι. Timelapse, ναι, το Time-lapse, κλασικό. μπράβο. Ξεκινάει, ρε παιδί μου, από το πρώτο λεπτό Έτσι. μέχρι τις 10 ώρες, ξέρω εγώ, και. Και δείχνει ότι μέσα σε αυτό το περιθώριο έχει αλλάξει από Nintendo Switch σε κινητό, σε Ναι. βιβλίο. Σου λέει κάτι πρέπει να My κάνω να God. περάσει η ώρα, δεν γίνεται έτσι. Κάθομαι, με σχεδιάζουν, με κάνουν ράνου και κάποια στιγμή. Αλλά τίμιος, πάντα το σέβομαι Όχι, όταν όχι. κάθεται ο ηθοποιός και το Δεν παίρνει. διαμαρτυρήθηκε καθόλου. Μπράβο στο Καθόλου, παιδί. τίποτα. Στον Τίποτα τυπά. απολύτως. Και ο Del Toro το είπε κιόλας. Είναι σε φάση ότι δεν είπε μία φορά ότι κουράστηκα, ότι πείνασα, ότι δίψασα. Τίποτα απολύτως, λέει. Ο απόλυτος επαγγελματίας. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα στη ζωή μου. Μπράβο του, πραγματικά. Και λέει, ο Elrond παραδόξου ήταν σε φάση, παιδιά, ήμουνα το πιο άνετο που έχω νιώσει ποτέ στη ζωή μου σε σετ. Ναι. Λέω, ρε φίλο, οι άλλοι σε φασανίσανε και εσύ ήσουν άνετος. Μπράβο σου. Ωραία, πάμε soundtrack, Μίτσο. Let's go to the soundtrack από τον ένα και μοναδικό Alexandre Desplat. Τι Desplat, ρε μαλάκα. Αλεξάνδρο Desplat. Desplat. Είναι Γάλλος άνθρωπος Desplat, και νομίζω έχει και Desplat. κάποια ελληνική καταγωγή. Είναι η ιδέα μου. Δεν έχω ιδέα, πάντως οι συνεργασίες του με τον Del Toro είναι επικές και στο Shape of Water και στο Pinocchio και εδώ. Έχει επίσης κάνει τα δύο latest Harry Potter Part 1 και Part 2 Deathly Hallows, τα οποία κατά τη γνώμη μου έχουν ίσως το πιο βαρύ soundtrack από όλες τις ταινίες Harry Potter. Βαρύ εννοείς μόνο το που πιο έχει- στενάχωρο και καλά. Ναι, και πιο στενάχωρο και πάρα πολύ όμορφο soundtrack γενικά. Νομίζω το μόνο εφάμιλο στην όλη φάση, αν βγάλεις τα individual themes στο Hedwig's theme και το theme του Harry Potter γενικά, μόνο το Prisoner of Azkaban έρχεται κοντά σου. Γενικά τα Harry Potter έχουν ωραίο soundtrack. Γάμανε. Για να πω κι εγώ κάτι για αυτό που είπες, για μένα εντάξει, προφανώς τα καλύτερα soundtrack Harry Potter είναι τα τρία πρώτα που είναι από τον John Williams, τον θεό της μουσικής. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ο Alexandre Desplat δεν έχει κάνει εξαιρετική δουλειά με τα τελευταία και μπορώ να θυμηθώ πολλά που είναι καινούρια themes τελείως από τα πρώτα, δηλαδή δεν είναι reuse από το Hedwig's theme, κλασικά κλπ. Α, ναι, γι' αυτό λέω ότι ο Desplat έκανε πάρα πολύ ωραία δουλειά στα Deathly Είναι Hallows. γενικά πολύ Γιατί ωραίος ήταν composer. original soundtrack. Αυτό, είναι πολύ καλός. Και έχει κάνει και το Imitation Game, νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Επίσης πάρα πολύ ωραία Βασικά, ταινία. αυτά που μου αρέσουν πολύ του Desplat, που δεν είναι ούτε Del Toro ούτε Harry Potter, είναι ότι έχει κάνει πολλές συνεργασίες με τον Wes Anderson. Grand Budapest Hotel, Isle of Dogs. Μαλάκα, ναι, έχεις δίκιο. Το Grand French Budapest Hotel Dispatch. έχει κάνει. Ναι.
Το Και Grand Budapest Hotel θέλει ένα frame by frame. φίλε, πολλές By the ταινίες way. του Wes Anderson εγώ θα έκανα By frame by the frame, way. αλλά anyway. Πάρα πολύ ωραίο soundtrack, μια χαρά, συνόδευε την ταινία άψογα. Μαγευτικό, let's go, πλοκή, spoilers. Να πούμε καταρχάς, Μίτσο, για τη δομή της ταινίας, η οποία Ναι, είναι είναι χωρισμένη σε χωρισμένη δύο σε μέρη, δύο κομμάτια πρακτικά. που Μπράβο. είναι η ιστορία του Victor Frankenstein και η ιστορία του Creature. Δεν είναι πολύ αστείο, ρε φίλε, που βρίσκουν τον Βίκτορ. Παίζουν ξύλο με το Creature, ρε παιδί μου, πάνω στον πάγο και είναι σε φάση. Τον πάνε μέσα στα ιδιαίτερα του καπετάνιου, εν πάση περιπτώσει, για να τον περιποιηθούν. Στην καμπίνα, Και βασικά. ναι, στην καμπίνα. Το κλασικό. Τα private quarters. Και ο Βίκτορ ξεκινάει να λέει την ιστορία τη ζωή του στον καπετάνιο. Ενώ ο Άρχο πεθαίνει και ο καπετάνιο είναι σε φάση. Πότε σε ρώτησα, ρε καλύτερο φίλε. να κάνω. Εντάξει, πλάκα. Δεν έχω κάτι καλύτερο να κάνω. Όχι ότι έχω ένα πλάσμα το οποίο προσπαθεί να μου φάει το πλήρωμα. Ναι, και έχουμε Να κολλήσει το πράγμα. ασχοληθώ. Εντάξει, Ας φίλε, ακούσω την ιστορία σου, δεν βαριέσαι. I mean, και εγώ θα τον άκουγα προσωπικά. Μ' αρέσει που το βασικό theme της ταινίας είναι, ξέρεις, το κλασικό, το ποιος είναι το αληθινό τέρας. Ο τρόπος που το προσεγγίζει είναι το ωραίο το πράγμα, κατάλαβες. Ρε φίλε, ο Ντελτόρο είναι από αυτούς τους σκηνοθέτες που σε κάνουν κατευθείαν να συμπαθείς ένα τέρας, επειδή όλες του οι ταινίες νομίζω έχουν πρωταγωνιστεί. Έχουν εκφραστικά γλυκούλια κατερατάκια. Ναι, Γι' και αυτό. σχεδόν το Hellboy, στο Shape of Water. Σχεδόν όλες του οι ταινίες, ή τουλάχιστον πολλές από αυτές, έχουν ένα τέρας πρωταγωνιστή που, ξέρεις, ο Ντελτόρο έχει true. μεγάλη αγάπη για αυτά τα πράγματα, anyway. Έχουμε την εξιστόρηση λοιπόν από την πλευρά του Βίκτορ. Μας δείχνει την παιδική του ηλικία που τη έτρωγε από τον πατέρα του. Ο οποίος πατέρας του παιδιά είναι ο Τάιουιν Λάνιστερ. Οπότε Ναι. εντάξει, λογικό είναι ο καημένος να μην περνάει πολύ καλά όταν ήταν παιδί. Φίλε, έχει πάρα πολλά σημεία στη ταινία που αξίζει να μείνουμε. Και καταρχάς, πριν πάμε στον πατέρα του, εγώ θέλω να πάω στη μάνα του, η οποία θυμάσαι πώς εμφανίζεται με αυτό το κόκκινο By the πέπλο. way, η μία γκοθ παίζει και τη μαμά του Βίκτορ. Ναι, ναι. Καλά το κατάλαβα, ρε μαλάκα, και έλεγα κάτι Yes, μου yes, yes. θυμίζει. Απλά ήταν με λίγο έτσι CGI, με λίγο make-up περίεργο, ας πούμε. Δεν ξέρω τι ακριβώς. Κάτι, sorry. Πατάμε λίγο pause επειδή θέλω να δω κάτι. Έλεγα θα τρελαθώ, ρε μαλάκα. Όχι, όχι, είναι μια γκόθ η οποία παίζει και τη μαμά. Δες, ψάξτε. Έπαθα τσότσο γιατί βλέπω τη μαμά του στην αρχή, ρε παιδί μου, να παίζει στην ταινία. Πεθαίνει η γυναίκα προφανώς στην πορεία. Αυτό είναι το point της ταινίας, ότι για χάρη της μάνας του θέλει να μάθει να αποσοβεί τον θάνατο. Και αργότερα, ρε φίλε, με το που βλέπω τη μία γκόθ στην ταινία, είμαι σε φάση αμάν. Φίλε, κοίτα, η μία γκόθ στο X κάνει και την Pearl και την Maxine. Οπότε κάνει δύο ρόλους. Έχει make-up γριάς και τέτοια, οπότε βγάζει νόημα. Δεν ξέρω τι κόλλημα έχει. Καλά κάνει η κοπέλα, εννοείται. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό συγκεκριμένα η μία goth και βάζει make-up για να παίζει άλλους χαρακτήρες, αλλά μπράβο. Μπράβο, εμένα μου αρέσει το versatility που έχει, γιατί της δίνει τη δυνατότητα να κάνει πολλά πράγματα. Όχι, μωρέ, είναι καλή. Το όχι με αυτά τα έτσι πιο φρικουλέ ή. Δεν έχει μεταξύ, ρε φίλε, τη φάση που κάνει introduce τον Charles Dance γενικά η ταινία. Και είναι σε φάση περιμένει μία goth μαζί με τον μικρόν Victor στην έπαυλη μπροστά. Και ρε φίλε, φοράει μια κόκκινη φορεματάρα η οποία ανεμίζει δεξιά-αριστερά. Αυτό. What the hell! Τι πλανάρα είναι αυτή! Αν άκουσες πριν, Μίτσο, αυτό είπα. Ότι που έχει τα πέπλα, ξέρεις, το φόρεμα που το παίρνει ο αέρας, που είναι εξαιρετικό και σαν cinematography. Αλλά Μίτσο, αυτό είναι σαν αυτό τον άγγελο του θανάτου που έβλεπε μετά ο Βίκτορ. Αυτό ήθελα να πω. Συμβολισμός! Δεν είναι ξεκάθαρο από τη ταινία 100%, αλλά εγώ τις δύο φορές που την είδα τη ταινία έτσι το πήρα. Ότι είναι και καλά σαν να τον στοιχιώνει ο άγγελος αυτός που έχει σαν άγαλμα, αλλά με την παρουσία της μάνας του μαζί. Γιατί στην ουσία αυτός ο άγγελος αργότερα το βλέπει σαν όραμα στον ύπνο του και του υπόσχεται ότι θα του δώσει τη δύναμη και τη γνώση αντίστοιχα να μπορεί να επαναφέρει άτομα από τους νεκρούς. Αυτό, και αν θυμάμαι σωστά, αυτό άρχισε να το βλέπει μετά το θάνατο της μητέρας του, που είναι κιόλας στο σημείο που χάνει και την ανθρωπιά του στην ουσία. Ισχύει και είναι παιδάκι αυτό, είναι το στενάχωρο, ρε φίλε. Είναι φάση 10 χρονών, ξέρω εγώ, 12, δεν παραπάνω. Και εδώ θέλω να το πάμε στον πατέρα του κατευθείαν, που είναι, όπως είπες, ένας πολύ ψυχρός άνθρωπος. Και αυτό που λατρεύω στην ταινία είναι ότι βλέπεις ξεκάθαρα τον κύκλο της βίας, που ξεκινάει, ξέρω εγώ, από τον πατέρα, συνεχίζει στον Βίκτορ και βλέπεις πώς μεταχειρίζεται το τέρας, το creature αργότερα. Ακριβώς. Και βλέπουμε στην ταινία τέλος πάντων πώς εξελίσσεται. Επειδή και ο Βίκτορ Φράνκενστάιν και το creature είναι θύματα αυτού του πράγματος. Θεωρώ ότι περισσότερο ο Βίκτορ στη συγκεκριμένη ταινία, ναι, μεν είναι θύμα, απ' την άλλη, βέβαια, είναι ένας εγωκεντρικός ηλίθιος, ο οποίος δεν καταλαβαίνει ότι μόλις έδωσε ζωή σε κάτι το οποίο δεν υπήρχε πριν από μερικές ώρες, στην κυριολεξία. Όταν έχεις ένα νεογέννητο στα χέρια σου, ξέρει να τα κάνει όλα με τη μία. Ρε, το ξέρω. Είναι λίγο χαζή νοοτροπία αυτό. Φίλε, νομίζω το έχεις παρεξηγήσει, επειδή και το είδα δύο φορές και έχω δει τον Del Toro να μιλάει συγκεκριμένα για αυτό το πράγμα. Και έχει κάνει επίτηδες και τους δύο χαρακτήρες, και το creature, αλλά περισσότερο τον Victor. Έχει και καλά χαρακτηριστικά και κακά, και βλέπεις ξεκάθαρα
ότι αυτό που κάνει είναι η επιρροή που είχε ο πατέρας του πάνω του. Σου δίνει δύο διαφορετικές οπτικές με δύο διαφορετικές καταλήξεις, οπότε το δέχομαι, έτσι. Μπράβο. Βασικά την ίδια κατάληξη έχουν, απλά βασικά Ναι, ξέρεις ότι όχι, είναι είναι δύο διαφορετικές κοινή. καταλήξεις, γιατί η μία θα μπορούσε να ήταν το creature να μην αποδεχτεί το creation του και το γεγονός ότι θα πρέπει να συνεχίσει να ζει στον αιώνα τον άπαντα και να συγχωρήσει τον πατέρα του, τον creator του, τον Victor αντίστοιχα, και η άλλη οπτική, ξέρω εγώ, του να σκοτώσω το πλάσμα το οποίο έκανα γιατί μου θυμίζει τις αποτυχίες μου. Anyway, είναι τέλος πάντων ο Del Toro το έχει κάνει εξαιρετικά αυτό το πράγμα. Αυτή την ξέρεις, οικογενειακή βία που είναι από γενιά σε γενιά. Το έχει κάνει τέλεια αυτό. Με τη μόνη διαφορά στο τέλος, ο Victor είναι πολύ πιο έτσι, apologetic. Πραγματικά λυπάται για αυτό το οποίο Θα το πιάσουμε στο φτάσουμε τέλος, και επειδή εκεί, το βέβαια, τέλος ήταν και εξαιρετικό και είναι αυτό που είπαμε ότι έχει αλλάξει Ακριβώς. ο Del Toro από το βιβλίο. Φασάρα εντωμεταξύ που του δείχνει, ρε παιδί μου, πώς φεύγει, ξέρω εγώ, αφού πεθαίνουν και οι δύο του γονείς, eventually. Ο αδερφός του μεγαλώνει, γίνεται έτσι διάσημος και τρανός οικονομολόγος, και ο Βίκτορ αντίστοιχα γίνεται μεγάλος επιστήμονας, αλλά με ένα twist, ας το πούμε κατά κάποιο τρόπο, έχει πολύ πολύ, ας το πούμε, αμφιλεγόμενες προσεγγίσεις όσον αφορά την ανθρώπινη ανατομία. Φίλε, θα σου πω το εξής. Επειδή νομίζω ότι θα το παρεξηγήσουν πολύ αυτό. Και προς Θεού δεν λέω ότι ο Βίκτορ είναι καλός και. Απλά θέλω να τονίσω στο γκριζάρισμα του χαρακτήρα που το έχει κάνει για μένα πάρα πολύ καλά. Μετά τον θάνατο της μητέρας του είναι που το χάνει. Χάνει την ανθρωπιά του. Επειδή βλέπεις μέχρι τότε ότι ήταν ένα νορμάλ παιδάκι το οποίο έτρωγε βία από τον πατέρα του. Μετά το θάνατο της μητέρας του, στην ουσία μπαίνει σε ένα mode που απλά προσπαθεί να αποδείξει ότι εγώ θα κατακτήσω τον θάνατο κλπ. Από τη στιγμή που έκανε confront τον πατέρα του, φάση άφησε τη μητέρα μου να πεθάνει. Και ο γιατρός, γιατί γιατρός ήταν ο πατέρας του, Ναι, δεν το είπαμε αυτό. είναι σε φάση πρέπει να ξέρεις ότι έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Οπότε του λέει, άρα πέτυχες. Και ο Charles Dance, ως ο strict πατέρας, ρε παιδί μου, δεν δείχνει σταγόνα συναισθήματος και είναι σε φάση it is what it is. Είναι ό,τι είναι, ξέρω εγώ, είναι νεκρή, δεν μπορώ να τα αλλάξω το συγκεκριμένο. Ναι, και εκείνη τη στιγμή είναι στην ουσία που ο Βίκτορ παίρνει την απόφαση να κατακτήσει το θάνατο κατά κάποιο τρόπο, και το βλέπουμε με την πρώτη ευκαιρία μέσα στο συμβούλιο εκεί πέρα που έχουν φτιάξει οι ακαδημαϊκοί, εν πάση περιπτώσει, και φέρνει κυριολεκτικά ένα πτώμα το οποίο ζωντανεύει μπροστά στα μάτια τους. Και όντας ο 18ος, 17ος αιώνας, όταν βλέπουμε κάτι τέτοιο. Ο διάβολος! Κλασικά. Αφού δεν τον πιάσει να τον εκτελέσουν και να τον λιθοβολήσουν ή να τον κρεμάσουν, μαλάκα, πάλι καλά να λέμε. Είναι άντρας, άμα ήταν γυναίκα τότε. Ναι. Καλά, δεν το συζητώ. Μόνο και μόνο που θα ήταν μπροστά τους εκεί πέρα. Αυτό. Που, by the way, να πούμε ότι αυτό το πτώμα ήταν μαριονέτα με, ξέρεις, το χέρι μόνο. Ήταν ένας άνθρωπος με το κλασικό blue suit από πίσω, που κουνούσε απλά το χέρι. Και κάπου εκεί πέρα, ρε παιδί μου, σκάει στο πλάνο ο Hans Landa, δηλαδή ο Christoph Waltz, και είναι σε φάση, χαχά, μπορώ να σου δώσω όσα λεφτά θες σε αυτόν τον πλανήτη, αρκεί να μου φτιάξεις ένα specimen, ένα δείγμα ανθρώπου, εν πάση περιπτώσει, το οποίο θα είναι όντως ζωντανό. Ναι, βασικά φαίνεται, το λέει κιόλας και φαίνεται ότι έχει τα δικά του κίνητρα, αν και το κρύβει στην αρχή. Μ' αρέσει, ρε παιδί μου, το πώς όλη αυτή η διαδικασία, το πώς φτιάχνει το πτώμα και έχει εκεί πέρα κόκαλα να τα βάζει. Στο και πριν, φίλε, είναι εκείνη η κλασική μουσική που παίζει από πίσω, ρε παιδί μου, και αρχίζει και απλά συλλέγει κομμάτια από πτώματα, τα αρχίζει και τα συναρμολογεί σιγά σιγά δεξιά-αριστερά. Και σε φάση, fuck. Εγώ έτρωγα εκείνη την ώρα γιατί δεν ήξερα. Και μέσα σε βάζει, ωραία. Και εγώ Μέτσο, both times που το είδα έτρωγα και εντάξει, προσωπικά δεν με ενόχλησε, αλλά ήταν πραγματικά σχεδόν αψεγάδιαστα, έτσι. Φαίνονται εξαιρετικά τα practical effects. Καταπληκτικό το κομμάτι. Επίσης να σημειώσουμε ότι η μία goth, η Lady Elizabeth, η Elizabeth, χαμογιμπού, λοιπόν. Οπότε σκάει η Elizabeth στο πλάνο, είναι η ενεψιά του Hans Landa, εν πάση περιπτώσει, ναι. Εγώ θα το λέω Hans Landa σε όλη την ταινία του Christopher Waltz, να ξέρετε. Γιατί είναι Harlander, αν θυμάμαι. Henry Harlander. Πάλι Γερμανό παίζει, οπότε Hans Landa, μια χαρά. Ρίχτω, Μίτσο, πάμε. Η οποία θα παντρευτεί και τον αδερφό του Βίκτορ, στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και εννοείται πως ο Βίκτορ τη βλέπει μπροστά του, παθαίνει τσότσο και παθαίνει έρωτα και θέλει να κλέψει την μέλουσα αραβωνιαστικιά του. Παιδιά, πείτε μας στα comments όποιος έχει διαβάσει το βιβλίο και ξέρει γενικά πώς είναι οι διαφορές, τέλος πάντων, ιστορίας του βιβλίου και της ταινίας. Επειδή νομίζω ότι η Elizabeth με τον Βίκτορ στο βιβλίο ότι έχουν μια πιο σοβαρή. Είναι μαζί, να ξέρεις, σε γενικές γραμμές.
Ο Βίκτορ Ωραία. και η Ελίζαμπεθ κανονικά είναι μαζί, δεν ήταν με τον αδερφό του. Αλλά είναι ένα από τα twist που κάνει ο Ντελτόρο εδώ. Ναι, και νομίζω ο αδερφός του είναι και καλά, δεν είναι τόσο ανεπτυγμένος χαρακτήρα στο βιβλίο όσο στη ταινία. Exactly. Αλλά θα μας Ναι. πείτε, όποιος έχει διαβάσει το Μμμ. βιβλίο, θα μας πείτε με μεγαλύτερο accuracy Έχει ή πολύ πλάκα, ρε μεγαλύτερη φίλε, ακρίβεια. μεταξύ μια γαμάτη φάση που έχει πάει να διαλέξει κυριολεκτικά specimens για το ποιος θα πεθάνει ο Βίκτορ και απλά βλέπει τη μία γκοθ μπροστά του η οποία πάει και εξομολογείται και καλά σε μια εκκλησία και μπαίνει και καλά και κάνει τον πάστορα ο Βίκτορ. Είχε πλάκα αυτή. Πες μου τις αμαρτίες σου, τέκνο μου. Tell me your sins. Και έχει ωραία προφορά, κάτι έχει φάση Ναι. προφορά που κάνει. Είναι πολύ έτσι Κάνει και το. pretentious, αλλά έχει φάση. Ναι, και κάνει και τον Μπάρμπαρ, παιδί μου, λιγάκι να ξέρει να είναι λίγο πιο παππούς, ας πούμε, ο Πάστορ. Και κυριολεκτικά η μία τον βλέπει από το άλλο παράθυρο. Ναι, τον έχει καταλάβει τέλος πάντων. Φίλε, θέλω να το πάμε λίγο με το creature που το φτιάχνει τέλος πάντων. Καταρχάς, εξαιρετικά σκηνικά, όλη η διαδικασία πώς δημιουργείται με τους κεραυνούς, το ένα το άλλο, το πώς Καλά, πεθαίνει και εκπληκτικό, έτσι. ο Harlander που εκεί μαθαίνουμε ότι στην ουσία έχει καρκίνο και γι' αυτό θέλει το σώμα. Ψιψιμία νομίζω, αλλά οκ, ναι. Ναι, whatever, έχει μια αρρώστια που θα Anyhow, πεθάνει, ναι. δεν το κράτησε να σπουδάσει. Θέλει, εν πάση περιπτώσει, να τον βάλει στη θέση του ήδη φτιαγμένου πτώματος, αλλά ο Βίκτορ είναι σε φάση Ναι, όχι, απλά γιατί όχι. το μυαλό σου, ξέρω εγώ, ναι, είναι. Το έχει καταβάλει αρρώστια και θα μου λερώσει στην επιστήμη. Κάτσε, δεν είναι, νομίζω είναι πιο απλό από αυτό. Πώς θα το κάνουν, ρε φίλε, αυτό. Αυτή τη στιγμή. Λεπτομέρειες Έχει εσύ φτιάξει ήδη το πτώμα που θα κάνουν reanimate. Απλά θα πάρουν το μυαλό. Δεν ήξερα τι. Ναι, κάπως έτσι. Δηλαδή, πάρε τη συνείδηση, βγάλε μου τον εγκέφαλο και I don't βάλε know. με στο καινούριο σώμα. I don't know. Όπως και να το Είναι λίγο κάνουμε, περίεργο. ωραίο το πώς Πάντως, μαλάκα, έχει γίνεται. εκπληκτικό θάνατο ο Hans Landa. Σαν καρπούζι, μαλάκα, στο πάτωμα. Ναι, για να λέμε και τα behind the scenes, βασικά ήταν όντως κούκλα που απλά την κάνουν έτσι να σκάσει στο πάτωμα. Πάει κάτω, το σηκώνει και απλά φεύγουν τα μυαλά από πίσω. Ναι. Γενικά ο Ντελτόρο μπορεί να συνδυάζει άψογα το παραμυθένιο μαζί με την ομή βία, ρε παιδί μου. Ναι. Και ειδικά, καλά, ο Λαβύρινθος του Πάνα, που by the way είναι η αγαπημένη μου ταινία του Ντελτόρο και γενικά ταινιάρα, αριστούργημα. Το πόσο τέλεια μπλέκει το παραμύθι με την ομή βία και τον πόλεμο και όλα αυτά είναι. Δεν ξέρω κάποιον που να το κάνει καλύτερα από τον Ντελτόρο αυτό. Οπότε όταν δημιουργείτε τέλος πάντων το creature, το πλάσμα, δεν ξέρω πώς θέλετε να το λέμε τέλος πάντων. Το πλάσμα. Μ' αρέσει που από τη στιγμή που τον βλέπει στην πρώτη σκηνή που τον ξυπνάει, που είναι στο κρεβάτι και απλά τον βλέπει εντωμεταξύ λίγο creepy έτσι απλά να τον κοιτάει. Τι απίστευτο acting από τον Όσκαρ Άιζακ, φίλε, την ώρα που τον βλέπει. Γιατί δεν τον βλέπεις εσύ εκείνη τη στιγμή, απλά βλέπεις την οπτική από το creature στα μάτια του Όσκαρ Άιζακ. Ναι, κλασικό. Άρα βλέπεις απλά την αντίδραση. μόνο τον Βίκτορ. Ναι, και απλά τον βλέπεις, έχει χάσει τα βάκια και τα πασχάλια και λες, μαλάκα, τι έγινε. Και απλά μετά κάνει περιστρεφόμενη κάμερα και χαμώ τα shots αυτό, έτσι, μια περιστρεφόμενη κάμερα φουπ, και σου δείχνει το πλάσμα το οποίο έχει ζωντανέψει. Ο Βίκτορ έχει χάσει το σκατό του σε κυριολεκτική βάση. It's alive, αλλά δεν το είπε ποτέ. Ναι, μ' αρέσει η αντίθεση που έχει στην αρχή, που είναι μέσα στη χαρά, μέσα στον ενθουσιασμό και όλα αυτά, και πώς στην πορεία απογοητεύεται πολύ γρήγορα. Και από γιατί έχουν περάσει 2-3 μέρες, δεν ξέρω πόσο, εν πάση περιπτώσει, που είναι άϊπνος, δεν έχει κάνει τίποτα, γιατί απλά κάνει babysitting το πλάσμα δεξιά-αριστερά. Ναι, βλέπω ότι μαθαίνει, ας πούμε, το όνομα Βίκτορ. Σπάμα ρε το εσύ για άλλη μια φορά που το λες συνέχεια. Βίκτορ! Ευχαριστώ. Το άκουσα, παιδιά. Οπότε, ξέρεις, λόγω ζήλιας, επειδή η Ελίζαμπεθ π.χ. μετά που βλέπουν και αυτή το creature με τον. Η πουτάνα, ρε μαλάκα, που τον μυρίστηκε με το που μπήκε μέσα στην έπαυλη, είναι σε φάση. Ναι, άκουσε τη φωνή, άκουσε τις αλυσίδες, δεν θυμάμαι ένα από τα δύο. Τη φωνή. Και πρέπει να σε φάση, πάμε απευθείας κάτω, δεν βαριέσαι. Όλα καλά. Και είναι και η λέξη που έμαθε το πλάσμα ήταν μεταξύ το όνομα της Ελίζαμπεθ. Ναι, πρώτα Βίκτορ και μετά Ελίζαμπεθ. Μ' αρέσει, ρε παιδί μου, επειδή δείχνει ξεκάθαρα ο Βίκτορ πως ζηλεύει στην ουσία, επειδή η Ελίζαμπεθ υποστηρίζει το ότι δεν είναι αυτό, είναι άνθρωπος, ξέρω εγώ. Είναι μια διαφορετική έκδοση νοημοσύνης από αυτή που έχεις στο κεφάλι σου. Δώσε χρόνο και δώσε αγάπη για να μπορέσεις να εισπράξεις αυτό το οποίο θες πίσω. Αυτό. Που είναι πολύ σωστή οπτική, έτσι. Ναι, και βλέπουμε το πώς από τη ζήλια του ως και το φταίξιμο ρίχνει για τα πάντα στο πλάσμα, δηλαδή. Ναι, για το θάνατο, ας πούμε, του τέτοιου επίσης, εκεί το έριξε ότι τον σκότωσε το πλάσμα σε ένα από τα και το κάνει και του. αργότερα στην ταινία. Προσπαθεί να το ξεφορτωθεί κιόλας στο πλάσμα. Προσπαθεί να το ξεφορτωθεί, είναι understatement, μαλάκα. Κυριολεκτικά να τεινάζει όλη την έπαυλη. Κυριολεκτικά να τεινάζει όλη την έπαυλη για να σκοτώσει το πλάσμα και χάνει και το πόδι του κιόλας ο μαλάκας. Γιατί τελευταία στιγμή αλλάζει γνώμη, ακούει το πλάσμα το οποίο φωνάζει απελπισμένα κάτω από το υπόγειο Βίκτορ. Αυτό που λες ότι αλλάζει γνώμη, αυτό είναι που μου αρέσει, ρε φίλε. Δηλαδή, σου δείχνει τις μαλακίες που κάνει ο χαρακτήρας, αλλά ότι πάντα στο τέλος υπάρχει κάτι καλό μέσα του.
Πάντα. Απλά Δηλαδή, δεν μπορεί να το εξωτερικεύσει, δεν ξέρω τι ακριβώς. μωρέ, Η επιστήμη είναι... και η τέχνη του είναι πιο σημαντική από ότι είναι τα πιστεύω του, ποιος ξέρει. Απλά για μένα ο Ντελτόρο έχει φτιάξει έναν τέλειο γκρι χαρακτήρα. Δηλαδή, Ισχύει. μπορείς να δεις το καλό Δεν και το είναι κακό. γκρι χαρακτήρας, είναι ένας τέλειος flawed χαρακτήρας. Είναι ένας τέλειος άνθρωπος, με όλα του τα λάθη, σε όλο το μεγαλείο. Το ακούω, μου αρέσει πάρα πολύ. Και με τις δύο οπτικές μπορώ να το πάρω, επειδή και ο ίδιος ο Ντελτόρο είπε ότι είναι ο τέλειος χαρακτήρας, δείχνει ξεκάθαρα το yin και yang Συμφωνώ, που υπάρχει στον κάθε συμφωνώ. άνθρωπο. Οπότε παράλληλα, ρε παιδί μου, τώρα αρχίζουμε και μπαίνουμε λίγο και από την οπτική του πλάσματος. Σκάει στο καράβι πάνω και είναι σε φάση «Χαχά, δεν πέθανα, εδώ είμαι». Φίλε, sorry κιόλας, δεν είπαμε το εξής. Θυμάσαι εκεί που λέει πριν ανατινάξει τον πύργο, που λέει πες μου, ξέρω εγώ, οτιδήποτε για να. Ναι, πες μου κάτι άλλο, ξέρω εγώ. Δείξε μου ένα δείγμα νοημοσύνης, ξέρω εγώ, για να σε σώσω. Και λέει η Ελίζαμπεθ. Το ακούει, φίλε. Σταματάει, το ακούει και συνεχίζει. Και απλά, μαλάκα, συνεχίζει σε rage, ξέρω εγώ. Είναι από τη ζήλια του και μόνο. Ο βλάκας. Και μετά είναι που λέμε ότι το μετανιώνει τελευταία στιγμή, αλλά ήταν too late. Ναι. Πάμε μετά, αλλάζουμε οπτική και πάμε στο Creature's Tale, που είναι η οπτική του πλάσματος. Που σου το βλέπουμε ότι δραπετεύει, εν πάση περιπτώσει. Ναι, βιώνει γενικά τη σκληρότητα της ζωής. Βλέπουμε αυτή τη σκηνή με το ελάφι που, oh my god, άμα είστε φιλόζωοι, έχει κάποια σκληρά πλάνα. Λίγο... Και με ελάφια και με λύκους. Βλέπουμε τους κυνηγούς που τον κυνηγάνε. Μετά αυτός πάει κρυφά, το πλάσμα πάει κρυφά σπίτι τους και εκεί συναντάμε τον τυφλό. Σε γενικές γραμμές μένει παράλληλα στο υπόγειο, στο πούμε, χωρίς να το ξέρει η όλη οικογένεια και τους φροντίζει, ρε παιδί μου, στο ενδιάμεσο. Φέρνει ξύλα, φτιάχνει φράχτες. Ναι, του δίνουν την ονομασία το πνεύμα του δάσους, ότι μας προστατεύει το Spirit of the Forest. Ναι, ο τυφλός, ο φίλος μας, ο David Bradley, το έχει καταλάβει. Ότι κάποιος άνθρωπος είναι προφανώς, δεν μπορεί να τα φτιάχνει ένα πνεύμα όλα αυτά. Βασικά το κατάλαβε όταν είχαν φύγει οι κυνηγοί με την οικογένεια. Δεν θυμάμαι καν, κάτι πήγαν να κάνουν για κάποια περίοδο. Και εκεί λέει show yourself, ας το πούμε, και εκεί μαθαίνει για την ύπαρξη του creature. Yeah. Γίνονται φίλοι στην ουσία. Είναι φίλοι. Και μου αρέσει πάρα πολύ, ρε φίλε, που αυτός του μαθαίνει να διαβάζει, του μαθαίνει κιόλας. Είναι ένα σημείο που του μαθαίνει συγκεκριμένα, που του λέει forgive, forget, ξέρεις. Ότι πρέπει να μάθεις να συγχωρείς, που αυτό έρχεται στο τέλος και δένει πάρα πολύ ωραία. Και ήταν εκπληκτικό το τέτοιο, γιατί στο παράλληλο έχει και την περιγραφή από το ίδιο το τέρας, ρε παιδί μου, το οποίο είναι σε φάση και για ένα διάστημα όλα φαινόντουσαν ότι εγώ και η ζωή κινούμαστε στο ίδιο μονοπάτι, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Ζούμε εν αρμονία. Έχουμε όλο το περιστατικό με τους λύκους που δυστυχώς σκοτώνουν τον τυφλό μας. Ναι, γιατί στην ουσία του λένε πήγαινε, ρε παιδί μου, επέστρεψε πίσω από εκεί που ήρθες για να κάνεις retract κατά κάποιο τρόπο το ποιος είσαι. Και εκείνη που πήγε ξανά στην έπαυλη πίσω που τον κρατούσε εχμάλωτο και μαθαίνει, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις τι, δεν είμαι κάποιος συγκεκριμένος. Με στιτσάρανε μαζί από διάφορα μέλη, βρίσκει τα βιβλία στην ουσία του Βίκτορ και γυρνάει πίσω για να τα μοιραστεί με τον David Bradley, ο οποίος δυστυχώς τον έχουν φάει οι λύκοι. Ναι, επίσης σκληρή σκηνή με τους λύκους. Συγκινητικό εκεί που λέει είσαι καλός άνθρωπος και είσαι φίλος μου. Το βλέπεις, ρε φίλο, ότι είναι η πρώτη φορά που κάποιος τον αντιμετωπίζει ως κάτι ζωντανό και όχι ως άνθρωπο. Ναι. Αυτό. Για να προχωρήσουμε και να κλείσουμε τέλος πάντων την όλη ιστορία, επειδή δεν έχουμε πολύ ακόμα. Γίνεται όλο αυτό το ατύχημα στον γάμο που πάει να τον βρει το creature, τέλος πάντων. Ατύχημα. Πάλι μαλακία του Victor, έτσι αντικειμενικά. Εκεί είναι νομίζω που τρώει το τελευταίο trigger και μετά είναι που παίρνει το μάθημα του ολοκληρωτικά, ας το πούμε. Ναι, εντάξει. Κοίτα, εκεί έχει χάσει το σκατό του, είναι αλήθεια ο Victor, γιατί κατά λάθος στην ουσία σκοτώνει την Elizabeth. Και επειδή η Elizabeth μπαίνει μπροστά να προστατέψει το πλάσμα. Σκοτώνει και τον αδερφό του το πλάσμα στο ενδιάμεσο, πάνω στο Rage. Ναι, που του λέει ο αδερφός του μετά, εσένα φοβάμαι, στον Βίκτορ, έτσι. Ναι, εσύ είσαι το τέρας. Εσύ είσαι το πραγματικό τέρας. Εκεί, μαλάκα, ο Βίκτορ έχει χάσει ό,τι η ανθρωπιά του είχε απομείνει, είναι σε φάση τώρα θα με την τελευταία του αναπνοή, μαλάκα, ο αδερφός του, τα τελευταία λόγια που λέει είναι ότι είσαι ένα τέρας. Ναι. Και είναι σκληρό να το ακούσει κάποιος αυτό, όποιος και αν είναι. Στην ουσία, εδώ απλά γίνεται ένα κυνήγι, ας το πούμε. Εκδίκηση που θέλει ο Βίκτορ προς τον. Στην κυριολεξία κυνηγάει ο Βίκτορ, βασικά. Κυνηγάει το Creature μέχρι τα πέραντα της γης. Μέχρι το Βόρειο Πόλο. Όπου εκεί πετυχαίνουν και τους νορβηγούς φίλους μας, έτσι. Μπράβο. Εκεί είναι στην ουσία το τελευταίο outburst που είχε ο Βίκτορ, αλλά βλέπεις εσύ ότι στα αλήθεια είναι ακόμα. Όλη αυτή η μαλάκινση προέρχεται επειδή είναι ακόμα ένα πληγωμένο παιδί που ήθελε να κατακτήσει τον θάνατο και στην ουσία απλά τα σκάτωσε όλα. Είναι και φασάρα που σταματάει να προμηθευτεί ammunition και αλκοόλ, ξέρω εγώ, και είναι σε φάση θέλω 6 δυναμίτες και σε φάση όπα ρε φίλε, τι κυνηγάς είναι. The big stuff, κάνει ο άλλος. Κάτι τέτοιο, ναι.
Και έχει και επίσης γαμάτη φάση αργότερα που παίρνει το δυναμίτι, το πλάσμα στο χέρι του και τον ανάβει από μόνος του, ξέρω εγώ. Είναι σε φάση, έλα, δοκίμασε. Και αν δεν με σκοτώσει ούτε αυτό όμως, μετά την έχεις γαμίσει πολύ άσχημα. Εμένα μου άρεσε αυτή η σκηνή και ένιωσα άσχημα κιόλας, επειδή το creature, άμα είδες εκείνη τη στιγμή, ήταν έτοιμο. Δηλαδή ήθελε να πεθάνει. Ναι. Ήθελε να πεθάνω. Και το παίζει ξανά τέλεια με τα μάτια ο Ελόρντι. Παρόλο δηλαδή που έχει κάτι κουκούλες και πράγματα, μόνο και μόνο που φαίνονται τα μάτια του, ξέρεις ακριβώς τι αισθάνεται εκείνη τη στιγμή. Καταλήγουμε πάλι στο πλοίο πάνω και έχουμε το πολυαναμενόμενο τέλος, το οποίο είναι και το πιο διαφορετικό σε όλη την ταινία. Ναι, και φίλε, εγώ θέλω να πω, καταρχάς, μου άρεσε πάρα πολύ το τέλος. Επειδή στην ουσία δεν έχεις ακριβώς τη λύτρωση του Frankenstein, αλλά έχεις αυτή τη συγχώρεση που, μαλάκα, ο τύπος, ο Frankenstein, λέει συγγνώμη και ξέρεις ότι το εννοεί, ρε φίλε. Το βλέπεις στα μάτια, δηλαδή, όντως το εννοεί και βλέπεις τη μετάνοια. Το καλύτερο κομμάτι στο τέλος για μένα είναι εκεί που του λέει: πες άλλη μια φορά, σε παρακαλώ, το όνομά μου, όπως το είπες την πρώτη φορά. Που σήμαινε τα πάντα για σένα. Ναι, σήμαινε όλο τον κόσμο για σένα. Ανατρίχιασα. Φίλε, γαμώ το κέρατο, εκπληκτικό γράψιμο, εκπληκτική ηθοποιία, εκπληκτική σκηνοθεσία. Τέλειο. 10 out of 10 πραγματικά. Ανατρίχιασα και εγώ συγκινήθηκα, ειδικά τη δεύτερη φορά. Δάκρυσα στο τέλος. Καταπληκτική σκηνή. Με συγκινεί πάρα πολύ που τον συγχωρεί και εδώ θέλω να πω κιόλας ότι είναι διαφορετικό από το βιβλίο, όπως είπαμε. Είναι πολύ πιο ελπιδοφόρο εδώ πέρα και έχει μεγάλη σημασία για τον Ντελτόρο. Και άκου εδώ, έχει ολόκληρη ιστορία με τον ίδιο του τον πατέρα, ο Ντελτόρο, ο οποίος όταν είχε βγάλει την πρώτη του ταινία, ο Ντελτόρο, το Κρόνος, ο πατέρας του τον απήγαγαν. Τον απήγαγαν κυριολεκτικά και μάντεψε ποιος έδωσε τα φράγκα για να πάρουν, ξέρεις, αυτόν που θα κάνει την διαπραγμάτευση. Καλύτερα, εν πάση περιπτώσει, ναι. Ποιος? Ο James Cameron. Οκ. Τέλος πάντων, και ο πατέρας του Ντελτόρο γύρισε και δεν μίλησε ποτέ για αυτό το πράγμα, για όλη τη φάση που τον είχαν απαγάγει και όλα αυτά. Και λίγο πριν πεθάνει, ο Ντελτόρο τον έπαιξε. Εξομολογήθηκε τελευταία στιγμή τι έγινε, ξέρω εγώ, ναι. Ρε φίλε, του είπε κυριολεκτικά τελευταία στιγμή που του ζήτησε ο Ντελτόρο τι έγινε και όλα αυτά. Και στην ουσία εκεί πέρα είχαν μια συγχώρεση, ξέρεις, ένα τελευταίο heart to heart με συγχώρεση και όλα αυτά. Και γι' αυτό, οπότε γι' αυτό το λόγο ακριβώς, το βάλει στην ταινία από αυτή την ανάμνηση. Ωραία, μπράβο, πολύ ωραίο. Ρε φίλε, γενικά πάντα μ' αρέσει όταν τραβάμε πραγματικές εμπνεύσεις και πραγματικά γεγονότα από τη ζωή μας και τα βάζουμε μέσα σε χαρακτηριστικές. Ναι, ρε φίλε, έτσι είναι πάρα πολύ personal και δεν καταλαβαίνω και γιατί κάποιος να το κριτικάρει αυτό. Προσωπικά δεν με ενοχλεί καθόλου όταν γίνονται αυτά. Το βιβλίο γενικά έχει πολύ πιο dark ending, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το ελπιδοφόρο του Ντελτόρο, με συγκίνησε στο τέλος και πολύ ωραίο το τελευταίο shot που έχεις απλά το πλάσμα που κοιτάει τον ήλιο με ένα δάκρυ να του τρέχει στο μάγουλο. Τέλειο. Για μένα πάρα πολύ ωραίο. Κατακλείδες λοιπόν, η ταινία αυτή, Σάμι, είναι εκπληκτική, μπορώ να πω. Έχει καρδιά, έχει σκηνοθεσία, έχει πλάνα, έχει τα πάντα. Δεν νομίζω ότι της λείπει τίποτα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Είναι από τα πιο ωραία remakes, ας το πούμε, reincarnations από μια έτσι... Ναι. Από μια πολύ πολύ κλασική ιστορία και αξίζει full ο κόσμος, εφόσον είναι στο Netflix και είναι accessible σχεδόν στον καθένα εκεί έξω, να τη βάλει μια Παρασκευή, ένα Σάββατο, ξέρω εγώ, ας πούμε, χαλαρά, να καθίσει, να δει την Ιούνα, να γουστάρει μαζί με την παρέα, μαζί με την οικογένεια, μαζί με όποιον θέλει. Μπράβο στον Ντελτόρο, που είναι στυλοβάτης του σινεμά και συνεχίζει να υποστηρίζει μια χαμένη τέχνη. Και είμαστε εδώ για να το κάνουμε highlight every step of the way, πραγματικά, γιατί αξίζει. Άμα χρειαστεί, βγαίνω με πανό, ζήτω τον Ντελτόρο, ό,τι χρειαστεί, παιδιά, ό,τι χρειαστεί για τον Ντελτόρο. Ζήτω το παραδοσιακό σινεμά, ζήτω το classical σινεμά. Το θέλουμε πάρα πολύ. Αυτό. Εγώ θα πατήσω σε αυτά που λες, Μίτσο, και θα πω καταρχάς, το μόνο που μου έλειπε από την ταινία είναι... Βασικά είναι πιο πολύ μια ιδέα που είχα, επειδή ένιωσα ότι υπάρχει director's cut και ότι έχουν κοπεί κάποια πράγματα. Τώρα δεν το λέω αυτό σαν αρνητικό, επειδή η ταινία έτσι όπως είναι με καλύπτει πλήρως. Θα σου πω debatable, γιατί είσαι σε streaming υπηρεσία και δεν είσαι στο σινεμά, οπότε αν ήθελε να βάλει παραπάνω θα μπορούσε. Ισχύει, αλλά για κάποιο λόγο μου έδωσε αυτό το vibe. Ειδικά προς το τέλος, επειδή στο τέλος νιώθω ότι λείπουν κάπως... Δεν θα εκπλαγώ αν κάποια στιγμή βάλει κανένα μισάωρο έξτρα και το κάνει 3 ώρο το cut, αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Είναι ό,τι πρέπει, έτσι όπως είναι. Ναι, γι' αυτό σου λέω ότι... Ήδη είναι αρκετά μεγάλη 2,5 ώρες ταινία. Δηλαδή, οι προηγούμενες έργο να είναι 2 ώρες, αν θυμάμαι καλά, μπορεί και λιγότερο. Επίσης, δεν φαίνεται ο χρόνος που περνάει σε αυτή την ταινία. Εγώ προσωπικά δεν ένιωσα δευτερόλεπτο να βαριέμαι. Πέρασε πάρα πολύ γρήγορα. Μια χαρά ήταν. Όπως είπα και πριν, δεν είναι παράπονο. Η ταινία μου άρεσε πάρα πολύ έτσι όπως ήταν. Απλά λέω ότι είναι από τις ταινίες που για μένα θα σήκωνε μισή ώρα παραπάνω και θα ήθελα να το πιο... Αν υπάρχει κάποιο director's cut δηλαδή κλπ. Εγώ είμαι εδώ. Το λες με αφορμή, ρε παιδί μου, ότι πέρασε τόσο εύκολα και ευχάριστα ότι δεν θα με χαλούσε να ήταν 3 ώρη ταινία και να υπήρχε και ένα έξτρα πράγμα. Ναι, και ότι ένιωσα, ειδικά από τη τελευταία μία ώρα, θα μπορούσαν να μπουν έξτρα πράγματα.
για να Ναι, το οκ, κάνουν περισσότερο. δεν το νιώσα, αλλά αν μου το έδινε στο 3ωρο, δεν θα σου λέγω όχι. Ναι. Κοίτα, εγώ τη δεύτερη φορά το ένιωσα πιο πολύ, οπότε μάλλον είναι και περίπτωση τέτοια. Μίτσο, πες μου τώρα ότι Yes. δεν είσαι έτοιμος και δεν θες τώρα όμως, At the Mountains of Madness. Γενικά θα ήθελα άλλη μια ταινία Del Toro στο καπάκι, αλλά δυστυχώς ξέρω ότι θα κάνει καμιά τριετία πάλι, τετραετία μέχρι να βγάλει την Καλά. επόμενη. Οπότε. Για τον τρόπο που φτιάχνει ταινίες και 4 να πάρει άμα χρειαστεί. Ναι, δεν με ενδιαφέρει πραγματικά. Θέλω Είναι τώρα, αυτή τη στιγμή. Παιδιά, όποιος δεν ξέρει τι είναι το At the Mountains of Madness, να δει το βίντεο που έχουμε κάνει με τις top 10 ταινίες που δεν έχουν φτιαχτεί ποτέ. Ναι, ο Σάμι είναι θερμός υποστηρικτής του At the Mountains of Madness και δικαίως, γιατί μαλάκα το lore το οποίο έχει πει σε αυτή την ταινία είναι τρελό. Παιδιά, οπότε, θα σας βγει το σκατό. Αυτό Ναι, θα ναι, είναι, ναι, ναι. άμα βγει ποτέ αυτή η ταινία θα είναι insane. Netflix, επειδή έχεις κάνει πολλά καλά τέτοια, παίξε μπάλα και πάρε το ρίσκο. Αυτό. 40.000 λεύκες κάτω από τη θάλασσα του Guillermo del Toro. Χθες. Ευχαριστώ. Λεύγες, όχι λεύκες. Λεύκες, είπα, συγγνώμη. Λεύκες κάτω από τη θάλασσα. Εφιάλτη στον δρόμο με τις λεύγες. Αυτό μένει όπως είναι μέσα, δεν το βγάζω Εννοείται, καν. δεν χρειάζεται καν να το πεις. Λοιπόν, παρόλα αυτά, θέλω να πω για τα δύο επόμενα projects του Del Toro που τα έχει πει ο ίδιος ότι τα ετοιμάζει τώρα. Καταρχάς θα κάνει ένα stop motion animation σαν το Πινόκιο που είχε κάνει, καινούριο. Μας αρέσει, ναι. Εννοείται, το οποίο θα είναι βασισμένο στο The Buried Giant, που είναι βιβλίο του Kazuo Ishiguro, ο οποίος, παιδιά, όποιος δεν τον ξέρει, είναι αυτός που έχει κάνει το Remains of the Day, που είχε γίνει ταινία με τον Anthony Hopkins και την Emma Thompson, που για όποιον δεν το έχει δει, ταινιάρα, πάρα πολύ ωραία ταινία. Αυτός έχει γράψει στην ουσία το βιβλίο στο οποίο βασίστηκε η ταινία. Το περιμένω πώς και πώς, εννοείται, επειδή είναι Del Toro και stop motion animation, μια χαρά. Και επίσης ετοιμάζει και ένα thriller με τον Oscar Isaac πρωταγωνιστή, το οποίο θα είναι live action και δεν ξέρουμε πολλά στοιχεία προς το παρόν. Θέλω πάρα πολύ ο Oscar Isaac να γίνει το μόνιμο collaboration του Del Toro, όπως έχουν άλλοι και άλλες σκηνοθέτες και ηθοποιοί και εξωμόνιμη συνεργασία. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το δίδυμο. Καλά, ναι, έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και επειδή είναι Del Toro, ό,τι και να φτιάξει αυτός ο άνθρωπος, εγώ θα είμαι εκεί γι' αυτό και μια χαρά. Εγώ θέλω πάλι να σας μιλήσω για τα δικά μας επόμενα project, μιας και ο Σάμι έχει πιάσει τα project του Del Toro. Παιδιά μου, όπως βλέπετε, αυτή την Τετάρτη θα έχουμε το Frankenstein και την επόμενη Τετάρτη, 26 του μηνός, αν δεν κάνω λάθος, Σάμι. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά ούτε εγώ δεν το ξέρω τι βλέπω θα τώρα πεις, μπροστά οπότε περιμένω πώς και Anyhow, πώς. έχουμε κρυφό επεισόδιο, δεν θα σας αποκαλύψουμε τι έχει, θα σας αρέσει πάρα πολύ όμως. Κάτσε, να εγώ έχετε γιατί υπόψη. δεν Και ξέρω τι είναι μπαίνουμε, αυτό που λέει. δεν πειράζει, και μπαίνουμε στο Δεκέμβριο, παιδιά μου, που ο Δεκέμβριος είναι καυτός μέχρι αηδίας, από την άποψη ότι έχουμε... Ακριβώς. Έχουμε James Cameron και Avatar, θα τα πιάσουμε όλα μέχρι να φτάσουμε στο τέτοιο. Και τα δύο προφανώς. Είδες, κάναμε και περιμένατε. αναφορά, τον αναφέραμε τον μάστορα, τον James Cameron και σε αυτό το επεισόδιο. It's coming your way very very quickly, είναι η αλήθεια, γιατί είναι 18 του μηνός νομίζω παίζει το Fire and Ash, οπότε σίγουρα θα πρέπει να σπλακώσουμε εβδομάδα ανά εβδομάδα τα δύο τα Avatar. Ναι, δεν ξέρω κιόλας άμα θα τα κάνουμε μαζί ή ξεχωριστά, έτσι. Δεν έχουμε πει. Ναι, εγώ είμαι της άποψης ότι χρειάζονται δύο ξεχωριστά. Αλλά Ισχύει, αλλά είναι υπό θα συζήτηση και θα το πούμε. Θα το δούμε Ισχύει. πώς θα πάει αυτό. Οπότε πλησιάζει ο Δεκέμβριος που είναι εποχή Avatar και μπορεί να σας κλείσουμε, να σας σποιλάρουμε με ένα special χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Θα δούμε ποιο είναι. Πέρυσι ήταν το Πολικό Express. Θα δούμε φέτος τι μπορεί να βάλουμε. Έτσι, έχει σκέφια για τη ζάρισμα, Μίτσο, μ' αρέσει. Έτσι, τη ζάρω και δεν δίνω στοιχεία στον κόσμο. Πέρα από τα Avatar προφανώς που εντάξει, ξέρουν αντικειμενικά ότι έρχονται. Δεν Ήταν γίνεται. λογικό να Εντάξει, ασχοληθούμε. λογικό. Και είμαι έτοιμος και 100% εκεί για να κράξω τους hater του Avatar. Πάμε. Ω ναι, μαλάκα, θα βγάλω τη σημαία της Πανδώρας και θα τη φυτέψω κάτω στο έδαφος και θα είμαι σε φάση Freedom! Πάμε, εγώ μαζί σου. Μίτσο. Ποιος, ας έρθει να μου πει οποιοδήποτε τι, ότι δεν είναι memorable ταινίες και ότι είναι σαν Pocahontas στο διάστημα και πίπες μπλε Χορεύοντας με καραμελέ. τους Εδώ είμαστε να λύκους, τα πούμε. ναι. Σκάσε. Ναι. Σκάσε. Σκασμός! Είναι ο James Cameron. Δεν μιλάμε. Τέλος Λοιπόν, πάντων, πάμε να το κλείσουμε. αυτά από εμάς για σήμερα, φίλες μου και φίλοι μου αγαπημένοι. Ακολουθήστε μας στα social media, frame by frame gr, τόσο στο Instagram όσο και στο TikTok. Στείλτε μας κάνει μηνυματάκι, δείτε τα reels μας. Frame by frame gr, τόσο στο YouTube όσο και στο Spotify για να ακούσετε ολόκληρο το podcast. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, ήμουν ο Μίτσος Και ήμουν ο Σαμ. και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Ciao.